Τώρα ουσιαστικά έχω ανέβει σε έναν λόφο και ακούω ότι το νερό ακούγεται από λίγο πιο μακριά. Υπάρχει μια απόσταση. Θα το ξαναπλησιάζω βέβαια. Υποθέτω ότι το μονοπάτι οδηγεί πάλι εκεί που ήμουνα, αλλά από την άλλη μεριά. Αλλά ήθελα να δω πώς φαίνεται και από τις δύο μεριές. Τέλος πάντων, εγώ θα έλεγα να μείνουμε μακριά από τους πειρασμούς. Γιατί μόλις υπάρχει ο πειρασμός, έχεις και ένα δίλημμα. Και είναι και πολύ εύκολο να πάρεις λάθος απόφαση. Γιατί ο οργανισμός μας λειτουργεί έτσι. Θέλουμε την γρήγορη απόλαυση, την ξεκούραση, το μικρότερο δυνατό κόστος ενέργειας και τη μεγαλύτερη πρόσληψη απόλαυσης ταυτόχρονα. Ωραίο σημείο πάλι εδώ. Και η ζάχαρη είναι τα μαμ. Ό,τι πρέπει για τον οργανισμό. Δεν χρειάζεται πολύ ενέργεια για να την επεξεργαστεί. Γρήγορη ενέργεια, νόστιμο. Ding ding κάνει. Εκρύεται η ντοπαμίνη. Σου λέει μετά που πήγε η ντοπαμίνη μου άμα δεν φας ξανά μετά το γλυκό σου. Μετά το συνδυάζεις κιόλας, κάνεις και την κακιά συνήθεια. Και λες, εγώ μετά το φαΐ τρώω και ένα γλυκό. Το κάνω τόσο καιρό, δεν έχω πάθει ποτέ τίποτα. Δεν φταίει αυτό. Για τίποτα στη ζωή μου δεν φταίει. Ούτε για το ότι έχω παραπάνω κιλά, ούτε για το ότι έχω νεύρα, ούτε γιατί κάτι μου λείπει και δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Δεν είναι το γλυκό. Ένα γλυκάκι δεν βλάπτει ποτέ κανέναν. Ένα ίσον κανένα. Έτσι λένε οι περισσότεροι άνθρωποι και αυτό νομίζω είναι ψέματα που λέμε οι ίδιοι στον εαυτό μας. Ωραίο σημείο και αυτό. Το χρησιμοποιήσουμε σαν σκαλοπάτι για να ανέβουμε και να πάμε πιο βαθιά. Πιο βαθιά στη ζούγκλα. Γι' αυτό και με τον Κωνσταντίνο είχαμε σκεφτεί να κάνουμε έτσι μια 24ωρη νηστεία, να δούμε πώς θα νιώσουμε. Κάτι το οποίο κάναμε στο Buenos Aires σε κάποια φάση και μας άρεσε. Δεν μας φάνηκε πολύ δύσκολο. Και νιώσαμε πολλά ωφέλη μέσα σε αυτές τις λίγες ώρες που κάναμε την νηστεία. Κάποιοι το πάνε παραπέρα. 2 μέρες, 3 μέρες, 7 μέρες. Ίσως καλύτερα να άμα θέλει κάποιος να κάνει κάτι τέτοιο, να επικοινωνήσει με κάποιον που ασχολείται, με κάποιον ειδικό, να μιλήσει με τον γιατρό του. Για να είναι σίγουρος αν ενδείκνεται κάτι τέτοιο για τον ίδιο. Και άμα θα έχει ωφέλη κάνοντας κάτι τέτοιο. Αλλά το σίγουρο είναι ότι πρέπει να εξερευνούμε τον εαυτό μας. Δεν πρέπει να παραμένουμε σε αυτά που γνωρίζουμε, απλά επειδή αυτά μάθαμε. Απλά επειδή αυτά μας είπανε μέχρι στιγμής. Να εξερευνήσουμε λίγο τα όρια μας λίγο παραπέρα. Είτε αυτό είναι με τη γυμναστική, είτε αυτό είναι με τη διατροφή. Να αλλάξουμε κάτι ρε παιδί μου. Τρως κάθε μέρα τα ίδια τα ίδια. Δοκίμασε κάτι άλλο που ίσως και να μην σου αρέσει. Τι είναι αυτό το ωραίο σημείο. Δεν έχω φέρει και το μαγιό μου μαζί. Είναι κρίμα. Γιατί εδώ ο κόσμος έχει βγάλει τα ρούχα του και είναι έτοιμος για να κάνει μια βουτιά. Είδα και ένα σάλτο ωραίο. Είμαι εδώ μέσα και περπατάω για να σας δείξω αυτό το υπέροχο καταραχτάκι. Είναι σαν ντουζιέρα. Θα μπορούσε και να είναι λουτρό για τις μαϊμούδες. Είναι ουσιαστικά ένας βράχος στον οποίο κυλάει νερό. Πάνω στον οποίο κυλάει το νερό. Και βέβαια έχουμε τη ζούγκλα του Ταρζάν. Είναι λίγο γλιστερός έχω να πω, αλλά όχι ιδιαίτερα. Αλλά πού πάω εγώ τώρα? Έλαντε, πού πάω? Πάω φυρί-φυρί, έτσι δεν είναι? Πάνω από την άκρη καλύτερα. Εδώ γίνεται να ανέβεις. Και βλέπουμε άλλο ένα καταράχτη. Πολύ όμορφο. Εκεί. Σκαλοπάτια. Τα οποία τα λένε κασκάντας εδώ στη Βραζιλία. Ανέβηκα πάλι και πάμε να συνεχίσουμε λίγο ακόμα. Να δούμε μήπως υπάρχει κάτι άλλο. Μετά από μερικά μέτρα βλέπω ότι το μονοπάτι τελειώνει. Τελειώνει εδώ. Και άρα γυρνάω πάλι πίσω. Και ήθελα να πω ότι ναι, ο κόσμος γενικά βρίσκει θέματα για να δημιουργήσει αντιπαλότητες. Και τι θέλω να πω με αυτό? Είναι είτε ΠΑΟΚ με Άρη, είτε Καλαμάκι, Σουβλάκι, Γύρος κτλ.
Όχι φέτα, όχι κασέρι, όχι τυρί. Θέλουμε να δημιουργούμε 2 ομάδες και μετά να μαλώνουμε στα κοκόρια. Είτε τρως κρέας, είτε δεν τρως κρέας, η απόφαση σου πρέπει να γίνεται σεβαστή από τους υπολείπους. Κάθε μέρα λαμβάνω μηνύματα, πολλά μηνύματα. Να μου πούνε ότι είμαι άρρωστη, ότι πρέπει να φάω, ότι μου λείπουν βιταμίνες, ότι είναι ξεκάθαρο αυτό. Και τους ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον τους. Αλλά δεν είναι τα πιο σημαντικά θέματα να συζητάμε αυτά. Ειδικά χωρίς στοιχεία, είναι καλύτερα να μην μιλάμε. Γιατί ουσιαστικά δεν λέμε τίποτα όταν το κάνουμε αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Κάποιοι μας έχουν πει ότι κάνουμε body shaming, γιατί στην περιγραφή ενός βίντεο είχαμε γράψει ότι οι άνθρωποι που είναι δραστήριοι, που πηγαίνουν στο γυμναστήριο κτλ. Είναι πιο πιθανό να σε τραβήξουν προς μια παρόμοια κατεύθυνση και έτσι να γίνεις και εσύ πιο δραστήριος. Και το αντίθετο, το αντίστροφο μάλλον. Αυτοί οι άνθρωποι νόμιζαν ότι κάνουμε body shaming και ότι λέμε να μην κάνουμε παρέα αυτούς που δεν είναι δραστήριοι. Μα κάτι τέτοιο δεν ισχύει. Όχι, δεν τους κάνουμε παρέα. Να τους κάνουμε βέβαια. Αλλά δεν ισχύει το ότι άμα κάνεις παρέα με κάποιον που είναι δραστήριος και σου λέει όλη την ώρα, έλα πάμε εκεί, πάμε βόλτες, πάμε γυμναστήριο, πάμε να κάνουμε αυτή τη δραστηριότητα. Δεν είναι πιο πιθανό να ενεργοποιηθείς και εσύ λίγο περισσότερο και να θέλεις να κάνεις και εσύ αυτές τις δραστηριότητες σε σχέση με το να είναι οι φίλοι σου όλη μέρα μέσα να παίζουν PlayStation και να τρώνε γαριδάκια. Αυτό δεν είναι body shaming. Το να πάω στο γυμναστήριο και να πω ότι εγώ όταν βλέπω άλλους να γυμνάζονται, θέλω και εγώ να γυμναστώ. Άρα σίγουρα μου δίνουν ένα καλό παράδειγμα. Δεν θεωρώ ότι έκρινα το σώμα κάποιου και δεν έχω κανένα πρόβλημα με τις επιλογές των άλλων ανθρώπων. Γενικά. Και το άλλο που μας έχουν πει, μου είπαν χθες κιόλας σε κάποιο σχόλιο, είναι ότι θα έπρεπε να ντρέπομαι που δίνω τόσο κακό παράδειγμα στις κοπέλες. Άλλη μια ματιά στην όμορφη φύση. Για να ελέγξω να τραβάει το κινητό μου. Τέλος πάντων. Θα πρέπει να ντρέπομαι γιατί δίνω πάρα πολύ κακό παράδειγμα. Γιατί με τη γυμναστική το 99,9% των ανδρών δεν γουστάρουν γυναίκες με μπράτσα. Δηλαδή, θεωρεί αυτός ο άνθρωπος που μου το είπε αυτό ότι ο λόγος για να μην γυμνάζονται οι γυναίκες είναι γιατί δεν θα αρέσουν στους άντρες. Γιατί τα μπράτσα δεν αρέσουν στους άντρες. Και είναι τόσο κακό παράδειγμα, κακή επιρροή και λυπάται πάρα πολύ που προσπαθώ να δώσω ένα τόσο κακό παράδειγμα στα νέα κορίτσια. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι η δική μου άποψη είναι ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να κάνει αυτό που θέλει. Και να μην το κάνει για να αρέσει στους άλλους, να το κάνει γιατί ευχαριστεί τον ίδιο. Γιατί το να πας γυμναστήριο για να κάνεις ένα σώμα και να αρέσει στους άλλους είναι ok λόγος, αλλά δεν το θεωρώ τον καλύτερο λόγο. Ο καλύτερος λόγος είναι γιατί θέλεις να αρέσει τον εαυτό σου με το πώς νιώθεις μέσα στο σώμα σου και για τα κατορθώματα που πετυχαίνεις. Εγώ γυμνάζομαι από μικρή γενικά. Πηγαίνω στο γυμναστήριο, πηγαίνω σε κάποια διάφορα αθλήματα. Παλιά έκανα κολύμβηση, ασχολήθηκα πολλά χρόνια με το pole dancing, με την καλλιστική γυμναστική και με τη γιόγκα. Και έκανα και κάποια έτσι όπως badminton, είχα πάει για πολύ λίγο στίβο, μετά μάλωσα με τον προπονητή. Το ίδιο και στην ακροβατική που είχα πάει για λίγο καιρό και έφυγα. Αλλά αυτό που ήθελα να πω είναι ότι όταν άρχισα να τραβάω βίντεο τον εαυτό μου και όλα αυτά που άρχισα να καταφέρνω σιγά σιγά, γιατί για να σου αρέσει κάτι πρέπει να πάρεις κάτι ως αντάλλαγμα. Και όταν κάνεις κάτι πολύ καιρό παίρνεις κάτι ως αντάλλαγμα. Άμα το κάνεις μία φορά μπορεί να μην δεις το αντάλλαγμα και να νιώσεις ότι κάνεις μια τρύπα στο νερό. Τέλος πάντων, εγώ άρχισα να βλέπω, να παρατηρώ τις κινήσεις μου στο γυμναστήριο, τις κινήσεις που καταφέρνω, που δεν καταφέρνω, που πρέπει να διορθώσω. Και τότε ήταν που άρχισα να έχω και περισσότερο κίνητρο για να γυμνάζομαι όλο και περισσότερο. Άρα κάτι που μπορεί ο καθένας να κάνει είναι να τραβάει βίντεο τον εαυτό του. Και μπορεί να το κάνει και σε διάφορες άλλες φάσεις, όχι μόνο στο γυμναστήριο δηλαδή. Άμα αφήσεις μια κάμερα να σε μαγνητοσκοπεί την ώρα που δουλεύεις στο γραφείο σου, ας πούμε, μπορεί να δεις ότι έχεις κακή στάση σώματος για ώρες. Αλλιώς δεν θα το παρατηρούσες. Ή μπορεί να μιλάς στην κάμερα και να σου πούνε ότι λες αυτό συνέχεια, αυτή τη λέξη, κάνεις κάποια λάθος. Λες κάποιες, όχι λάθος λέξεις, ότι δεν μπορείς να προφέρεις καλά κάποια γράμματα, ότι χρειάζεται λογοθεραπεία. Κάποια πράγματα που δεν τα παρατηρείς γενικά από μόνος σου, είτε μπορεί να στα πει κάποιος άλλος, είτε μπορεί να τα παρατηρήσεις εσύ ο ίδιος, κοιτάζοντας τον εαυτό σου από μια τρίτη οπτική γωνία. Από πού ξεκίνησα να το λέω αυτό όμως? Α, ναι, ότι λέγανε ότι είμαι κακό παράδειγμα. Γιατί θεωρούν αυτοί οι άνθρωποι ότι είναι κακό παράδειγμα να γυμνάζεσαι και να δίνεις και στους άλλους λίγο κίνητρο έτσι να γυμναστούν και αυτοί λίγο περισσότερο? Ένας κάβουρας μόλις μπήκε μέσα σε μια τρύπα. Ήταν πολύ όμορφος. Να, το κρύβεται από μένα. Αλλά εγώ τον είδα. Και ένας άλλος είναι λίγο πιο πίσω. Τον είδα να κουνιέται και τώρα
Κάπου εδώ είναι, αλλά είναι ακίνητος. Το παίζει ψόφιος κοριός. Νάτος ο ένας. Α, και ο άλλος είναι εκεί πίσω. Κρύφτηκε. Χοχό. Δεν θα με βρει κανείς. Αλλά μια χαρά, σκληρό καβούκι. Ποιος θα σε πειράξει εσένα. Όπως και να έχει. Ας κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Ό,τι κακό παράδειγμα και να δώσει κάποιος, πρέπει να είμαστε σε θέση να μην πάρουμε αυτό το κακό παράδειγμα. Πολλοί μας είπαν για το ακροβατικό που έπεσα ότι ήταν πάρα πολύ κακό που το ανεβάσαμε, γιατί μας βλέπουν παιδάκια και μπορεί να επιχειρήσουν να κάνουν και αυτό το κακό ακροβατικό και να πάθουν τα ίδια. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό. Αλλά δεν συμφωνώ με αυτό, γιατί τα παιδιά μπορούν να δουν το οτιδήποτε. Μπορούν να δουν και κάποιο ακροβατικό το οποίο πετύχαμε και να πάνε να το δοκιμάσουν. Και χωρίς την κατάλληλη προετοιμασία, προφανώς μπορεί να έχει άσχημα αποτελέσματα. Ανεβάζοντας τις κακές στιγμές και όχι μόνο τις καλές, δείχνουν στον κόσμο ότι όλα στη ζωή έρχονται μετά από κόπο, μετά από ρίσκο και πολλές φορές μετά από αποτυχία. Στην προκειμένη περίπτωση, στην δική μας περίπτωση που κάναμε εκείνο το ακροβατικό στην παραλία, ήταν πολύ ανόητο. Το κάναμε δίπλα σε κάτι πέτρες, δεν το είχαμε ξαναδοκιμάσει, είχα υπερβολική αυτοπεποίθηση και ήταν λάθος. Τώρα, ανεβάζοντας αυτό στο ίντερνετ, δεν είναι καλό παράδειγμα, είναι παράδειγμα προς αποφυγή. Δηλαδή, και αυτές οι εμπειρίες έχουν κάτι να μας διδάξουν. Άμα δεις κάποιον να τσουλάει από ένα βουνό και να πέφτει με τα μούτρα και να σπάει το σβέρκο του ή το οτιδήποτε, είναι ένα μάθημα αυτό το βίντεο. Δείχνω ταυτόχρονα και το τοπίο γύρω μου. Είναι ένα μάθημα, ένα παράδειγμα προς αποφυγή και εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να κρύβουμε τέτοια πράγματα από τα παιδιά. Τα παιδιά μπορούν να μιμηθούν το οτιδήποτε. Μπορεί να δουν ανθρώπους να κάνουν καθιστική ζωή και να κάνουν καθιστική ζωή. Πάρα πολύ επικίνδυνο και αυτό. Μπορεί να δουν ανθρώπους να μπαίνουν σε ένα αεροπλάνο και να φεύγουν σε μια άλλη χώρα και μετά την επόμενη μέρα να είστε πού είσαι εσύ, Αποστολάκη, πού είσαι εσύ, Γεωργία. Ο Αποστολάκης να έχει πάρει το αεροπλάνο και να έχει φύγει σε άλλη χώρα. Μπορεί να μιμηθούν το οτιδήποτε. Το θέμα είναι να διδάξουμε στα παιδιά και σε όλους τους ανθρώπους γενικότερα. Γιατί όλοι οι μαθητές είμαστε, όλοι συνεχίζουμε να μαθαίνουμε. Δεν τελειώνει ποτέ αυτό το ταξίδι της ζωής. Είναι ένα συνεχόμενο μάθημα. Είναι να διδάξουμε να παίρνουν τα σωστά παραδείγματα από τον κάθε άνθρωπο και να έχουν δική τους κρίση. Να επεξεργάζονται τις πληροφορίες. Άμα δουν ένα κακό ακροβατικό χωρίς ασφάλεια, να μπορούν να επεξεργαστούν τι πήγε λάθος, τι μπορούν να κάνουν αυτοί σωστότερα. Και να ξέρουν, ας πούμε, ότι αυτό είναι κάτι που πρέπει να αποφύγουν σε σχέση με κάτι άλλο που πρέπει να δώσουν περισσότερη βάση. Αλλά γενικά ο κόσμος στα social media αποφεύγει να δείχνει τις κακές στιγμές. Είναι πάντα χαρούμενος, ευτυχισμένος, σε τροπικά μέρη, με ανθρώπους που τους περιτριγυρίζουν, αγαπημένους ανθρώπους, και είναι όλα τέλεια. Οι αθλητές που δείχνουν την τέλεια κολοτούμπα, να πηδάνε ψηλά στα 4 μέτρα, άλλο να δει κοντό, όλα τα αθλήματα. Ξέρετε πόσες αποτυχίες έχουν κάνει αυτοί οι αθλητές. Και θα μου πείτε, ναι, τις κάνανε σε ασφαλές περιβάλλον, γνωρίζαν τι έκαναν κτλ. Εντάξει, στον καθένα μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε. Ακόμα και σε επαγγελματίες ακροβάτες συμβαίνει καμιά φορά κάτι που δεν πρέπει. Μετά από αυτή την εμπειρία μαθαίνεις κάτι, να μην το ξανακάνεις, και άμα μπορείς να δώσεις και στους άλλους το παράδειγμα αυτό, να μάθουν μέσα από το δικό σου λάθος, κατά τη γνώμη μου καλό είναι να το κάνεις. Ωραία, φτάσαμε πάλι στην παραλία μετά από μια υπέροχη βόλτα μέσα στο δάσος. Και τώρα θα προσπαθήσω να βρω τις πισίνες Naturais. Νομίζω ότι έφυγα από το σωστό δρόμο, γιατί είναι εκεί. Από εκεί προσπαθούν να περάσουν αυτοί οι άνθρωποι. Έχει ένα μονοπάτι που νομίζω από εκεί φτάνει στις πισίνες Naturais. Για πάμε να δούμε.